Τον χάνετε τώρα και δηλαδή εμένα πεθαίνω. Πεθαίνω γιατρέ. Ηρεμήστε κύριε μου, μια χαρά σας βλέπω. Αχ, πώς θα ηρεμήσω όταν εσάς τη ζωή όλη αυτή την πρόβα να φεύγει από μέσα σου γιατρέ. Πώς θα το κάνω αυτό. Ηρεμήστε σας παρακαλώ, κάντε το που φάνα σας εξετάσω. Αχ, με χαρά, με χαρά. Να με εξετάσετε γιατρέ μου. Ορίστε. Αχ, καλή. Σας παρακαλώ. Έχετε κρύα χέρια, κάτι λίγο χώμα. Α, τι καλά. Για πείτε 33. 33. Και από πίσω. Πάρετε μια ανάσα βαθιά. Δείξτε. Ξαναδείξτε τα. Ακόμη μια. Πείτε 33. 33. Άκια. Η καρδιά σας είναι μια χαρά, δεν βλέπω να έχετε κάποιο πρόβλημα. Καλά τρελός είστε. Είστε γιατρό σηματάκια, σας λέω είμαι χάλια. Τι δεν βλέπετε, είναι χάλια, με χάλια, δεν εμπιστεύετε. Μήπως λέω έχετε πρόβλημα στη βουβονική χώρα. Αχ, να το είπατε. Έχω πρόβλημα σε αυτή τη χώρα που κοπέλα μου τη βουβουνικιά. Γιατί δεν έχω μια Τσεχοσλοβακία, μια Σλοβακία. Ηρεμήστε σας παρακαλώ, ηρεμήστε σας Μια παρακαλώ. άλλη χώρα είναι. Σας παρακαλώ, ηρεμήστε. Ναι, γιατρέ. Στο ιατρείο βρίσκεστε. Ναι, γιατρέ. Μια υπόθεση έκανα. Εντάξει, γιατρέ, να την πείτε. Μήπως έχετε κάποια κίστη, κάτι τέτοιο. Να σας εξετάσω, βγάλετε το παντελόνι. Σας γράφετε στα 4. Με κανένα τουρνοκολλιαστό. Βεβαίως. Βεβαίως, γιατρέ, με χαρά. Έτσι καλά είμαι. Πολύ καλά. Μισό λεπτό να βάλω το κάτι. Και τι πάρατε γάτι μεταξύ μας τώρα, τι θα κάνετε. Λιά. Ναι. Να σας πονέσω λίγο, αλλά... Πονέστε, πονέστε, δεν με πειράζει. Μισό λεπτό. Ω. Κάτι κι άλλο. Για πείτε 33. Να πω. 1, 2. Πού υπηρετήσατε γιατρέ. 3, 4, 5.